μπροστά. Μάριε! Έχεις χαφός. Κάτσε εδώ μπροστά να δεις τα φώτα. Πήγαινε μπροστά, δεν ανοίγει να μπεις. Τώρα δεν μπαίνει έτσι. Πήγαινε μπροστά να δεις τα φώτα. Έλα, τελείωνε. Μπροστά να δεις τα φώτα είπα. Για δες. Δες λίγο. Πήγαινε Δες τα μαλάκα, φώτα, να δες μπεις. τα φώτα. Δεν ανοίγει πόρτα. Δεν ανοίγει πόρτα αν δεν δεις τα φώτα, είναι ρύθμιση. Έλα, άνοιξε. Δες τα φώτα. Βγάλ' το κλείδωμα. Πήγαινε μπροστά. Τα είδα, βγάλ' το κλείδωμα. Να μου πεις λίγο αν λειτουργούνε. Εντάξει, εγώ κάθομαι εδώ. Βγάλ' το κλείδωμα. Έλα ρε μαλάκα, βγάλ' το κλείδωμα. Έλα. Άνοιξε. Βγάλ' το κλείδωμα κι άνοιξε. Πήγαινε δες τα φώτα. Άντε, έβγαλα. Βγάλ' το... Έβγαλα. Πήγαινε δες τα φώτα, έλα, δεν είναι κανείς μπροστά ρε μαλάκα. Θα με πατήσει ρε μαλάκα. Τελείωνε ρε, τελείωνε! Για δες! Όλα! Μπροστά, Μην κλαίει. Πήγαινε. Άστα να, αφού είναι χίστης. Εσύ όντως αδερφέ. Έλα, τελείωνε.